Κεφάλαιο 4. Εξωτερικός θόρυβος και εσωτερική ησυχία. Αλλίωσαν την ήρεμη φύση. Τα περισσότερα μέσα που χρησιμοποιούν σήμερα οι άνθρωποι για την εξυπηρέτησή τους κάνουν θόρυβο. Αχ, την έχουν παλαβώσει με τους θορύβους την ήρεμη φύση. Την έχουν αλλοιώσει και με όλα τα σύγχρονα μέσα την έχουν καταστρέψει. Παλιά τι γαλήνη υπήρχε. Πώς ο άνθρωπος αλλοιώνεται και αλλοιώνει χωρίς να το καταλαβαίνει. Όλοι τώρα έχουν μάθει να ζουν με τον θόρυβο. Βλέπεις και πολλά από τα σημερινά παιδιά για να διαβάσουν θέλουν ροκ μουσική. Δηλαδή περισσότερο τους αναπαύει να διαβάσουν με μουσική παρά με ησυχία. Αναπαύονται στην ανησυχία γιατί υπάρχει ανησυχία μέσα τους. Παντού θόρυβος υπάρχει. Συνέχεια βου βου ακούς. Βου βου για να κόψουν ξύλα. Βου για να γυαλοχαρτίσουν. Βου για να ραντίσουν με τον ψεκαστήρα. Μετά θα βρουν άλλους ψεκαστήρες σαν αεροπλάνα που θα κάνουν πιο πολύ θόρυβο και θα πούν «Α, αυτή είναι πιο καλή γιατί ρίχνουν το φάρμακο από πάνω και δεν μένει ούτε μπουμπούκι άβρεχτο» και θα θέλουν να αγοράσουν από εκείνους και θα χαίρονται με εκείνους. Μια τρύπα πάει να κάνει ο άλλος για να βάλει ένα καρφί και βάζει το βουβ. Τι να κάνει? Μια τρύπα στο νερό και χαίρεται. Το παράξενο είναι ότι καμαρώνει κιόλας. Για να πάρει λίγο αέρα παίρνει μηχανή με μπαταρία. Πάλι βου. Παλιά όταν ζεσθενόταν κανείς έκανε λίγο αέρα με το χέρι του, ενώ τώρα ξεκουφαίνεται για να κάνει λίγο αέρα. Και στην θάλασσα τώρα όλα θόρυβο κάνουν. Έβλεπες άλλοτε τα καράβια με τα πανιά να πλέουν ήσυχα. Τώρα και ένα μικρό μοτέρ κάνει ντούκου ντούκου. Σε λίγο θα κυκλοφορούν οι περισσότεροι με αεροπλάνα. Και ξέρεις τι γίνεται? Η γη απορροφάει και λίγο τον θόρυβο. Στον αέρα θα είναι ο Θεός να φυλάξει. Κατέστρεψαν και τα άγια ερημικά μέρη. Το ανήσυχο κοσμικό πνεύμα της εποχής μας κατέστρεψε δυστυχώς με το δίθεν πολιτισμό του ακόμη και τα άγια ερημικά μέρη που γαληνεύουν και αγιάζουν τις ψυχές. Ο ανήσυχος άνθρωπος δεν ησυχάζει ποτέ. Δεν άφησαν πουθενά τόπο ήσυχο. Ακόμη και τους αγίους τόπους τους έχουν κάνει τώρα. Όπως αναφέρεται και στον βίο της ερημίτιδος Φωτεινής, στην έρημο όπου είχε ασκητέψει, έκαναν μετά περίπτερα, καντίνες. Μέσα στα σκητήρια όπου ασκήτεψαν τόσοι μοναχοί, τόσοι άγιοι, πουλούσαν αναψυκτικά οι Άγγλοι. Πάει η έρημος, σπίτια, ραδιόφωνα, μαγαζιά, ξενοδοχεία, αεροδρόμια. Έγινε αυτό που λέει ο Άγιος Κοσμάς. Εκεί που κρεμούν τώρα τα παλικάρια τα καριοφύλια, θα έρθει καιρός που θα κρεμούν οι γύφτοι τα όργανα. Θέλω να πω, έτσι καταντήσαμε κι εμείς. Εκεί που ασκήτευαν, που είχαν τα κομποσκήνια οι μοναχοί, τώρα έχουν ραδιόφωνα, αναψυκτικά. Φαίνεται μετά από λίγα χρόνια δεν θα χρειάζονται αυτά. Όπως δείχνουν τα πράγματα γενικά, φαίνεται η ζωή πλησιάζει στο τέλος. Τελειώνει η ζωή, τελειώνει και αυτός ο κόσμος. Γέροντα, στο Άγιον Όρος υπάρχει τώρα τόπος ήσυχος? Πού τόπος ήσυχος και εκεί τώρα, αφού ανοίγουν συνέχεια δασικούς δρόμους, αυτοκίνητα από εδώ, αυτοκίνητα από εκεί. Ακόμη και στα πιο ερημικά και ησυχαστικά μέρη έχουν πάρει αυτοκίνητο. Απορώ, τι ζητάνε αυτοί οι άνθρωποι στην έρημο? Ο Μέγας Αρσένιος στην έρημο άκουγε τα καλάμια που σίωνταν όταν φυσούσε γλυκά και έλεγε «Τι θόρυβος είναι αυτός? Σεισμός γίνεται?» Πού να έβλεπαν οι Άγιοι Πατέρες αυτά που γίνονται σήμερα? Παλιά οι διακονητές στα κοινόβια, ιδίως ο τραπεζάρης
και ο αρχοντάρης πολύ κουράζονταν. Έπρεπε να πλύνουν τα πιάτα, να τρίψουν τα μπακυρένια σκεύη. Σήμερα έχουν ευκολίες, έχουν διάφορα σύγχρονα μέσα και τα περισσότερα κάνουν θόρυβο. Θυμάμαι εμείς στο κοινόβιο με τα δοχεία κουβαλούσαμε το νερό από μια πηγή και με το μαγκάνι το ανεβάζαμε σιγά σιγά στον τρίτο όροφο. Τώρα φέρνουν το νερό με τη μηχανή και ακούς συνέχεια ντουκου ντουκου. Τα ντουβάρια σύονται, τα τζάμια τρίζουν. Τουλάχιστον να βάλουμε ένα σιγαστήρα. Στο στρατό, με τον Ανταρτοπόλεμο, με έναν σιγαστήρα φόρτιζα την μπαταρία το σύρμα του και απέναντι δεν με άκουγαν. Ήρθαν μια μέρα στο καλύβι μοναχοί από ένα μοναστήρι και μιλούσαν δυνατά. «Πιο σιγά», λέω στον έναν. «Μας ακούνε πιο πέρα». Τίποτε αυτός. «Πιο σιγά», του ξαναλέω. «Ευλόγησον γέροντα», μου λέει. «Συνηθίσαμε να φωνάζουμε στο μοναστήρι γιατί έχουμε την γεννήτρια και μιλάμε δυνατά για να ακούμε. Ακούς εκεί, αντί να λένε την ευχή και να μιλούν σιγά, φωνάζουν γιατί έχουν την γεννήτρια. Και το κακό είναι ότι όπως μερικά παιδιά αφήνουν την εξάτμιση για να ακούνε ντούκου ντούκου, φτάνει αυτό το πνεύμα τώρα και στον μοναχισμό. Εκεί πάμε τώρα, το χαίρονται δηλαδή. Είδα μια αδελφή σήμερα το πρωί. Ήταν σαν τους αστροναύτες. Κατέβαινε από πάνω τον κατήφορο με την ψάθο στο κεφάλι, την μάσκα στη μύτη, το χορτοκοπτικό στο χέρι και καμάρωνε. Οι αστροναύτες δεν καμάρωναν τόσο όταν κατέβαιναν από το φεγγάρι. Ακούω σε λίγο βου, κοιτάζω, έκοβε χόρτα με το χορτοκοπτικό. Να μην μείνει ένας χώρος που να μην ακούγεται βου. Τελείωσε αυτή, έρχεται μετά και ο άλλος με το πιο βου να οργώσει. Έτρεχε από εδώ, έτρεχε από εκεί, μετά παίρνει άλλο μηχάνημα για να σιάξει το χώμα. Βρε τι πάθαμε. Επειδή όμως, γέροντα, υπάρχουν αυτά τα μέσα που διευκολύνουν. Ξέρετε πόσα μέσα υπάρχουν? Όσο μπορείτε τα βουητά, τους θορύβους, να τα αποφεύγετε. Το βουητό μας βγάζει έξω από το μοναστήρι. Τι την έχετε μετά κάτω στην πόρτα τη ταμπέλα να γράφει σιχαστήριο? Γράψτε καλύτερα βουιστήριο ή ανησυχαστήριο. Τι να το κάνω το μοναστήρι αν δεν έχει ησυχία? Κοιτάξτε εκεί πέρα όσο μπορείτε να τα περιορίσετε αυτά. Ακόμη αυτήν την γλυκιά ησυχία δεν την καταλάβατε. Αν την καταλαβαίνατε θα μπορούσατε να με καταλάβετε καλύτερα και να καταλάβετε μερικά πράγματα. Αν δεν γευόσασταν από τους πνευματικούς καρπούς της ησυχίας, θα υπήρχε ασφαλώς και η καλή ανησυχία και θα επιδιώκατε περισσότερο την αγία ησυχία της πνευματικής ζωής. Η ησυχία είναι μυστική προσευχή. Ο μοναχός με όλα αυτά τα θορυβώδη μέσα διώχνει τις προϋποθέσεις της προσευχής και της μοναχικής ζωής. Γι' αυτό όσο γίνεται να μην χρησιμοποιεί θορυβώδη μέσα. Αυτά που θεωρούν οι άνθρωποι σήμερα ευκολίες, στην ουσία δεν τον ωφελούν στο σκοπό του. Δεν μπορεί να βρει ο μοναχός μέσα σε μια κατάσταση αυτό για το οποίο ξεκίνησε. Η ησυχία είναι μεγάλη υπόθεση. Ακόμη και να μην προσεύχεται κανείς και μόνο με την ησυχία προσεύχεται. Είναι μυστική προσευχή και πολύ βοηθάει στην προσευχή, σαν την άδειλη αναπνοή στον άνθρωπο. Αυτός που κάνει δουλειά πνευματική στην ησυχία βυθίζεται μετά στην ευχή. Ξέρεις τι θα πει βυθίζεται? Το παιδάκι όταν λουφάζει στην αγκαλιά της μάνας δεν μιλάει. Είναι ένωση πλέον, επικοινωνία. Γι' αυτό πολύ βοηθάει το μοναστήρι να είναι απομακρυσμένο από τον κόσμο και από τους αρχαιολογικούς χώρους και κοσμικούς θορύβους και από τους πολλούς ακόμη ανθρώπους. Η εξωτερική ησυχία μακριά από τον κόσμο με την διακριτική άσκηση και την αδιάλειπτη προσευχή πολύ γρήγορα
φέρνει και την εσωτερική ησυχία, την ειρήνη της ψυχής, η οποία είναι η απαραίτητη προϋπόθεση για την πνευματική λεπτή εργασία. Τότε πια ο άνθρωπος δεν ενοχλείται από την εξωτερική ανησυχία, γιατί στην ουσία μόνο το σώμα βρίσκεται στη γη, ενώ ο νους βρίσκεται στον ουρανό. Τον θόρυβο, άμα θέλει, τον ακούει κανείς. Γέροντα, όταν στο διακόνημα υπάρχει θόρυβος ή για το εργόχειρο χρειάζεται μια μηχανή που κάνει θόρυβο, τι να κάνει κανείς? Όταν καμιά φορά το εργόχειρο είναι θορυβώδες, πολύ βοηθάει η σιγανή ψαλμοδία. Αν δεν μπορείτε να κάνετε ευχή, να ψάλετε. Θέλει υπομονή. Όταν έρχομαι με το καράβι, έχει πολύ θόρυβο. Κάθομαι σε μια γωνιά, κλείνω και τα μάτια σαν να κοιμάμαι, για να μην με ενοχλεί ο κόσμος, και ψάλω. Και τι δεν ψάλω! Πόσα άξιον εστί, πόσα Άγιος ο Θεός! Κάνει και έναν κρότο το καράβι που ταιριάζει ακριβώς με την ψαλτική. Γίνεται ισοκράτημα στο άξιον εστί του Παπα-Νικολάου, στο Άγιος ο Θεός του Νηλαίος. Σε όλα ταιριάζει αυτός ο κρότος. Ψάλω με το νου μου, συμμετέχει όμως και η καρδιά. Πάντως, νομίζω, δεν είναι τόσο ο εξωτερικός θόρυβος που ενοχλεί, όσο η μέριμνα. Την φασαρία, αν θέλει, την ακούει κανείς, ενώ την μέριμνα δύσκολο να την αποφύγει. Ο νους είναι η βάση. Τα μάτια μπορεί να κοιτάζουν κάτι και να μην το βλέπουν. Όταν προσεύχομαι μπορεί να κοιτάζω, αλλά δεν βλέπω. Περπατάω και μπορεί να κοιτάζω ένα τοπίο και τα λοιπά, αλλά να μην το βλέπω. Όταν δυσκολεύεται κανείς να λέει την ευχή μέσα στον θόρυβο, είναι γιατί ο νους δεν είναι δοσμένος στο Θεό. Πρέπει να φτάσει ο άνθρωπος στην Θεία Αφηρημάδα για να ζήσει την εσωτερική ησυχία και να μην ενοχλείται από τον θόρυβο στην προσευχή. Φτάνει στο σημείο εκείνο της Θείας Αφηρημάδας που δεν ακούει πια τους θορύβους, ή τους ακούει όταν θέλει, ή μάλλον όταν κατεβαίνει ο νους από τον ουρανό. Και θα φτάσει στο σημείο αυτό αν δουλέψει πνευματικά, αν αγωνιστεί. Τότε θα ακούει όποτε αυτός θέλει. Όταν ήμουν στο στρατό, είπα μια φορά σε έναν ευλαβή στρατιώτη μου, στο τάδε μέρος θα συναντηθούμε. Μα εκεί υπάρχει μεγάφωνο, μου λέει. Άμα θέλει, του λέω, ακούει κανείς. Αν δεν θέλει, δεν ακούει. Όταν είναι ο νους μας κάπου, ακούμε. Εκεί στο δάσος, απέναντι από το καλύβι, γύμνωναν το βουνό με τα λησοπρίωνα. Όταν διάβαζα ή προσευχόμουν και ήμουν προσιλωμένος, δεν άκουγα τίποτε. Όταν σταματούσα, όλα τα άκουγα. Να σεβαστούμε την ησυχία των άλλων. Όταν δεν είμαστε εμείς αιτία για τον θόρυβο που υπάρχει, δεν πειράζει. Ο Θεός βλέπει. Αλλά όταν εμείς είμαστε αιτία, τότε είναι κακό. Γι' αυτό πάντα πρέπει να προσέχουμε, να μην ενοχλούμε τους άλλους. Αν ένας δεν θέλει να προσευχηθεί, τουλάχιστον να μην βάζει παράσιτα και στους άλλους. Αν καταλαβαίνατε την μεγάλη ζημιά που κάνετε στον άλλον που προσεύχεται, θα προσέχατε πάρα πολύ. Γιατί αν κανείς δεν το νιώσει σαν μια ανάγκη προσωπική και σαν βοήθεια για το σύνολο, ώστε να το κάνει με την καρδιά του, από αγάπη και όχι αναγκαστικά, αλλά να το κάνει σαν πειθαρχία, αυτό δεν θα έχει καλά αποτελέσματα. Αν το κάνει με σφίξιμο, σαν μια πειθαρχία, και λέει «Τώρα πρέπει να περπατήσω έτσι για να μην ενοχλήσω. Τώρα πρέπει να μην περπατήσω ελεύθερα». Είναι βάσανο. Σκοπός είναι να το κάνει με την καρδιά του, με χαρά, επειδή ο άλλος προσεύχεται, επικοινωνεί με τον Θεό. Πόσο διαφέρει το ένα από το άλλο. Ό,τι κάνει κανείς με την καρδιά του, το χαίρεται και τον βοηθάει. Όταν το αισθανθεί σαν ανάγκη να σεβαστεί τον άλλον που προσεύχεται, αισθάνεται ένα δέος μετά. Και όταν κανείς σέβεται τον άλλον, τον ίδιο τον εαυτό του σέβεται
Και τότε τον εαυτό του δεν τον υπολογίζει, γιατί δεν έχει φιλαυθεία αλλά φιλότιμο. Να μπαίνει ο ένας στη θέση του άλλου, να σκέφτεται, αν ήμουν εγώ στη θέση εκείνου, πώς θα ήθελα να μου φερθούν. Αν ήμουν κουρασμένος, αν προσευχόμουν, θα ήθελα να χτυπούν έτσι τις πόρτες. Όταν μπαίνει στη θέση του άλλου, τα πράγματα αλλάζουν. Στα κοινόβια πρώτα, τι όμορφα ήταν. Ησυχία. Είχαν και το ρολόι που χτυπούσε κάθε τέταρτο για να θυμάται καθένας να λέει την ευχή. Και να ξεχνιόταν κανείς, άκουγε το ρολόι που χτυπούσε κάθε τέταρτο και άρχιζε πάλι την ευχή. Πολύ βοηθούσε το ρολόι. Έλεγαν οι πατέρες την ευχή και είχε ησυχία, γαλήνη μεγάλη μέσα στο μοναστήρι. Στο κοινόβιο που ήμουν στο Άγιον Όρος ήμασταν 60 πατέρες και ήταν σαν να ήταν ένας ησυχαστής. Είχαν όλη την ευχή. Στην εκκλησία λίγοι έψαλαν και οι περισσότεροι νοερά προσεύχονταν. Στα διακονήματα το ίδιο, μια ησυχία παντού. Δεν μιλούσαν δυνατά, ούτε φώναζαν. Ήσυχα έκαναν τα διακονήματά τους. Όλοι αθόρυβα κινούνταν, σαν τα πρόβατα. Πάντα υπήρχε αθόρυβα μια κίνηση στο μοναστήρι. Δεν ήταν όπως τώρα που έχουν στα κοινόβια ώρα διακονίας, ώρα ησυχίας, σιωπητήριο. Καθένας κινιόταν ανάλογα με την διακονία του. Πρέπει να αγαπήσουμε την ευλογημένη έρημο και να την σεβαστούμε, εάν θέλουμε να μας βοηθήσει και αυτή με την Αγία της ερημία και την γλυκιά της ηρεμία, για να ημερέψουμε, να ερημωθούν τα πάθη μας και να πλησιάσουμε στον Θεό. Χρειάζεται προσοχή, μη τυχόν και προσαρμόσει κανείς την Αγία έρημο με τον εμπαθή εαυτό του. Αυτό είναι μεγάλη ασέβεια, σαν να πηγαίνεις προσκύνημα στον Άγιο Γολγοθά με μπουζούκια. Καλοί λογισμοί, το αντίδοτο του θορύβου. Φυσικά, επειδή οι σημερινοί άνθρωποι χρησιμοποιούν δυστυχώς θορυβώδη μέσα, ακόμη και για μικρές εξυπηρετήσεις, αν βρεθεί κανείς για ένα διάστημα κάπου που έχει φασαρία, θα πρέπει να καλλιεργήσει καλούς λογισμούς. Δεν μπορείς να πεις μη χρησιμοποιείς αυτό, μη χρησιμοποιείς εκείνο γιατί κάνει θόρυβο, αλλά να φέρνεις αμέσως καλό λογισμό. Παραδείγματος χάρη, ακούς ψεκαστήρα και νομίζεις περνάει ελικόπτερο. Να σκεφτείς, μπορεί να ήταν αυτήν την ώρα μια αδελφή άρρωστη βαριά και να ερχόταν ένα ελικόπτερο να την πάρει για το νοσοκομείο. Τι στενοχώρια θα είχα τότε. Δόξα τω Θεώ, είμαστε όλες καλά. Εδώ χρειάζεται το μυαλό και η εξυπνάδα, η τέχνη να φέρεις καλό λογισμό. Ακούς παραδείγματος χάρη τον θόρυβο της μπετονιέρας, του αναβατόρ και τα λοιπά. Να πεις, δόξα σοι ο Θεός, δεν γίνεται βομβαρδισμός, δεν γκρεμίζονται σπίτια. Οι άνθρωποι έχουν ειρήνη και χτίζουν σπίτια. Και όταν γέροντα είναι χαλασμένα τα νεύρα, χαλασμένα τα νεύρα, τι θα πει αυτό? Μήπως είναι χαλασμένος ο λογισμός? Το πιο καλό απ' όλα είναι ο καλός λογισμός. Κάποιος κοσμικός είχε φτιάξει σπίτι σε ένα ήσυχο μέρος. Αργότερα από τη μία μεριά έγινε γκαράζ και από την άλλη δρόμος και από την άλλη ένα κοσμικό κέντρο. Μέχρι τα μεσάνυχτα νταούλια. Δεν μπορούσε ο καημένος να κοιμηθεί. Έβαζε το ασπίδι στα αυτιά, άρχισε να παίρνει και χάπια. Κόντευε να τρελαθεί. Ήρθε και με βρήκε. Γέροντα, αυτό και αυτό μου λέει. Δεν μπορούμε να ησυχάσουμε. Τι να κάνω? Σκέφτομαι να φτιάξω άλλο σπίτι. Να βάλεις καλό λογισμό, του λέω. Να σκέφτεσαι. Αν γινόταν πόλεμος και στο γκαράζ έφτιαχναν τα τάγκς. Δίπλα ήταν νοσοκομείο και έφεραν τα ασθενοφόρο τους τραυματίες και εσένα σου έλεγαν, κάθισε εδώ, σου εξασφαλίζουμε τη ζωή, δεν θα σε πειράξουμε. Μπορείς να βγαίνεις από το σπίτι σου ελεύθερα,
μόνο στην ακτίνα που είναι χτισμένα αυτά, γιατί εκεί δεν θα πέσει σφαίρα, ή να μείνεις στο σπίτι σου και δεν θα σε ενοχλήσει κανείς. Μικρό πράγμα θα ήταν αυτό. Δεν θα το θεωρούσες ευλογία? Γι' αυτό τώρα να πεις: δόξα σοι ο Θεός, δεν γίνεται πόλεμος. Ο κόσμος είναι καλά και κάνει τις δουλειές του. Στον γκαράζ, αντί τάγκς, φτιάχνουν τα αυτοκίνητά τους οι άνθρωποι. Δόξα σοι ο Θεός, δεν υπάρχει νοσοκομείο, τραυματίες κτλ. Δεν περνούν τάγκς, αυτοκίνητα περνούν και οι άνθρωποι τρέχουν στις δουλειές τους. Αν φέρεις έτσι καλό λογισμό, θα έρθει δοξολογία μετά. Κατάλαβε ο καημένος ότι όλη η βάση είναι η σωστή αντιμετώπιση και έφυγε αναπαυμένος. Τα αντιμετώπισε σιγά σιγά με καλούς λογισμούς. Πέταξε και τα χάπια και κοιμόταν χωρίς δυσκολία. Βλέπεις με έναν καλό λογισμό πώς τακτοποιείται κανείς? Μια φορά ταξίδευα με το λεωφορείο και ο εισπράκτορας έβαλε το ράδιο δυνατά. Μερικοί νεαροί που θρήσκευαν είπαν ότι είναι και ένας μοναχός και του έκαναν επανειλημμένος νόημα να το κλείσει. Μια-δυο, τίποτε αυτός, το έβαλε πιο δυνατά. Αφήστε τον, τους είπα, δεν πειράζει. Μου κάνει ισοκράτημα στην ψαλμοδία μου. Με τον λογισμό μου έλεγα: αν Θεός φυλάξει, γινόταν ένα τύχημα λίγο πιο πέρα και αναγκαζόταν να βάλουν στο δικό μας αυτοκίνητο ανθρώπους εκατεμένους, άλλος να είναι με σπασμένο πόδι, άλλος με σπασμένο κεφάλι, πώς θα άντεχα αυτή τη σκηνή? Δόξα σοι ο Θεός, οι άνθρωποι είναι καλά και τραγουδούν κιόλας. Έτσι ταξίδευα μια χαρά ψάλλοντας. Να σας πω κι άλλο παράδειγμα για να δείτε πώς τακτοποιείται κανείς σε όλες τις περιπτώσεις με έναν καλό λογισμό. Ήμουν στα Ιεροσόλυμα με κάποιον γνωστό. Εκεί είχαν μια γιορτή. Γιόρταζαν και φώναζαν συνέχεια: «Αλαλάχ». Χαλασμός γινόταν. Έναν αλλαγμό και εν κυμβάλης αλλαλαγμού. Όλη νύχτα φώναζαν. Ο γνωστός μου νευρίασε. Βγήκε στο παράθυρο. Δεν έκλεισε μάτι. Εγώ, με έναν καλό λογισμό που έβαλα, κοιμήθηκα σαν το πουλάκι. Θυμήθηκα την έξοδο των Εβραίων από την Αίγυπτο και ένιωθα μια συγκίνηση. Έτσι και εσείς πάντα, με καλούς λογισμούς, όλα να τα αντιμετωπίζετε. Χτύπησε παραδείγματος χάρη μια πόρτα. Να πείτε: αν Θεός φυλάξει, πάθαινε κάτι μια αδερφή, χτυπούσε και έσπασε το πόδι της, θα κοιμόμουν εγώ? Τώρα χτύπησε η πόρτα, θα είχε κάποια δουλειά η αδερφή. Αν όμως μια αρχίσει να κατακρίνει και πει: χτύπησε την πόρτα, απρόσεκτη είναι, τι κατάσταση είναι αυτή? Πού να ησυχάσει μετά? Από τη στιγμή που θα βάλει τέτοιους λογισμούς, μετά το ταγκαλάκι θα την αναστατώσει. Ή μπορεί να ακούσει μια αδερφή τη νύχτα τα ξυπνητήρια που χτυπάνε. Χτύπησε λόγω χάρη το ένα μια φορά, μετά από λίγο ξαναχτυπάει το ίδιο. Αν σκεφτεί, αυτή η ψυχή ήταν κατάκοπη, δεν μπόρεσε να σηκωθεί. Καλύτερα να ξεκουραζόταν μισή ώρα παραπάνω και μετά να έκανε τα πνευματικά της. Δεν θα ανησυχήσει ούτε θα στενοχωρηθεί που ξύπνησε. Αν όμως σκεφτεί τον εαυτό της που ξύπνησε από τα ρολόγια, μπορεί να πει: τι γίνεται εδώ? Δεν μπορεί να ησυχάσει κανείς λίγο? Γι' αυτό όσο βοηθάει ένας καλός λογισμός, δεν βοηθάει καμία άλλη άσκηση. Να αποκτήσουμε την εσωτερική ησυχία. Σκοπός είναι ο άνθρωπος να τα αξιοποιήσει όλα για αγώνα, να προσπαθήσει να αποκτήσει την εσωτερική ησυχία, να αξιοποιήσει τον θόρυβο βάζοντας δεξιό λογισμό. Όλη η βάση είναι η καλή αντιμετώπιση. Όλα με καλούς λογισμούς να τα αντιμετωπίζει. Μέσα στον θόρυβο, αν πετύχει την εσωτερική ησυχία, έχει πολύ αξία. Αν δεν πετύχει την ησυχία μέσα στην ανησυχία, ούτε στην ησυχία θα ησυχάσει. Όταν έρθει στον κόσμο η εσωτερική ησυχία, ησυχάζουν όλα μέσα του και τίποτε δεν τον ενοχλεί.
Αν θέλει την εξωτερική ησυχία για να ησυχάσει εσωτερικά, όταν βρεθεί στην ησυχία, την ημέρα θα πάρει ένα καλάμι και θα διώχνει τα τζιτζίκια και το βράδυ θα διώχνει τα τσακάλια για να μην τον ενοχλούν. Θα διώχνει δηλαδή αυτά που θα μαζεύει ο διάβολος. Τι νομίζετε, ποια είναι η δουλειά του? Όλα μας τα φέρνει ανάποδα ο διάβολος μέχρι που μας αναποδογυρίζει. Σε μία σκήτη 2 γεροντάκια πήραν ένα γαϊδουράκι που είχε ένα κουδουνάκι. Ένας νέος με ησυχαστικές τάσεις παραπονιόταν για το κουδουνάκι που είχε το ζώο και πήρε όλους τους κανόνες για να αποδείξει ότι δεν επιτρέπεται να έχουν γαϊδουράκι στη σκήτη. Οι άλλοι πατέρες είπαν ότι δεν τους ενοχλεί. Του λέω, δεν φτάνει εκεί πέρα που δεν μας απασχολούν τα γεροντάκια, αλλά εξυπηρετιούνται με το γαϊδουράκι? Αν δεν είχε κουδουνάκι και το έχαναν, θα έπρεπε να πάμε εμείς να το βρούμε. Παραπονιόμαστε κιόλας. Αν δεν έχουμε έτσι καλούς λογισμούς και δεν αξιοποιήσουμε τα πάντα στα πνευματικά, τότε και σε Αγίους κοντά να πάμε δεν θα κάνουμε προκοπή. Βρέθηκα λόγου χάρη σε στρατόπεδο, να αξιοποιήσω τη σάλπιγγα σαν καμπάνα και το όπλο να μου θυμίζει τα πνευματικά όπλα κατά του διαβόλου. Αν δεν τα αξιοποιήσουμε όλα στα πνευματικά, θα μας ενοχλεί ακόμη και η καμπάνα. Ή εμείς θα τα αξιοποιήσουμε ή ο διάβολος θα τα εκμεταλλευτεί. Ο ανήσυχος και στην έρημο θα μεταφέρει τον ανήσυχο εαυτό του. Πρώτα απ' όλα, η ψυχή θα πρέπει να αποκτήσει την εσωτερική ησυχία μέσα στην εξωτερική ανησυχία για να μπορέσει να ησυχάσει έξω στην ησυχία.